Η εμφάνιση του Αγίου Πνεύματος έρχεται να επιβεβαιώσει την τριαδική φύση του Θεού, Πατήριος και Άγιο Πνεύμα. Και βέβαια πάμε να συνομιλήσουμε. Δεν είναι η πρώτη φορά μας, έχει κάνει την τιμή και άλλες φορές ο κύριος Γιώργος Σαμουράκης, θεολόγος. Την καλησπέρα μας, κύριε Σαμουράκη. Καλησπέρα και από μένα, κύριε Παναγιωτόπουλε. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Να ξεκινήσουμε με το εξής ερώτημα για να μας βάλετε και στο κλίμα του εορτασμού. Υποχρέωσή μας να ξεκινήσουμε έτσι. Τι συμβολίζει ο σημερινός εορτασμός και αν βέβαια είναι ξεχωριστές εορτές Κυριακή και Δευτέρα, σωστά? Σωστά. Η χθεσινή ημέρα είναι η Κυριακή της Πεντηκοστής, που εκπληρώνεται η προφητεία του Χριστού ότι θα κατέλθει το Άγιο Πνεύμα και θα φωτίσει τους Αποστόλους και οι θεόπνευστοι άντρες αυτοί μετά θα μεταδώσουν το Ευαγγέλιο σε όλη την κτήση. Όπως συνηθίζει η Εκκλησία μας λειτουργικά, τη δεύτερη μέρα κάθε σημαντικής γιορτής, τιμά το πρόσωπο εκείνο που έχει παίξει τον σπουδαιότερο ρόλο σε αυτή τη γιορτή. Έτσι, σήμερα τιμάμε το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, το Άγιο Πνεύμα, το οποίο φώτισε και καθοδήγησε τους Αποστόλους στο έργο τους. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι αυτό, να έχουμε όλοι μας το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος και την καθοδήγησή του στην πνευματική μας, αλλά και στην καθημερινή μας ζωή. Μάλιστα, μία από τις σημαντικότερες εορτές, σωστά, και όπως είπα και στον πρόλογό μου, που έχει να κάνει και με την χριστιανική παράδοση, βαρύνουσα η σημασία της. Πραγματικά, αν σκεφτούμε ότι ενώ ζούμε μέσα στο κλίμα του Αγίου Πνεύματος, πολύ λίγα γνωρίζουμε γι' αυτό, και ενώ το αναφέρουμε συχνότατα στο σύμβολο της πίστεως, πολύ λίγο ξέρουμε γι' αυτό, η γιορτή αυτή έχει βαρύνουσα, όπως είπατε, σημασία, γιατί μας προσφέρει την ευκαιρία να το γνωρίσουμε και βιωματικά αλλά και γνωστικά. Μας δίνει την ευκαιρία να δούμε τι σημαίνει το Άγιο Πνεύμα για την ζωή της Εκκλησίας και την ζωή του κάθε χριστιανού χωριστά. Μάλιστα. Ολοκληρώστε, κύριε Σαμουράκη, βέβαια, σας διέκοψα. Έλεγα λοιπόν ότι όλοι μας πρέπει να ζούμε μέσα σε αυτό την χάρη του Αγίου Πνεύματος και όχι απλώς να θεωρητικολογούμε γύρω από αυτό. Μάλιστα. Να είστε καλά, χρόνια πολλά και του χρόνου ευχόμαστε. Και εσείς. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ.